Αγαπημένη Μάρθα Κόλλια. Σας χαιρετώ. Και εμείς σε καλωσορίζουμε για δεύτερη φορά στο Φεστιβάλ Κινηματογράφου Γέφυρες. Είμαστε πέρυσι μαζί στην Κόρινθο, στο 14ο Πολύ Φεστιβάλ. Ωραία εκδήλωση. Και φέτος το 6ο. Στο Λουτράκι. Θέλω να μας πεις λίγα λόγια για αυτό το πολύ ωραίο γλυπτό που μας έφερε σήμερα ως συμμετοχή από το Σύλλογο Σωματείο Λόγου και Τέχνης Αλκιονίδες. Είναι ένα έργο από ένα σύνολο έργων που έχω κάνει για την πτυχιακή μου με τίτλο «Διαδρομή γραμμή όριο». Η φαντασία ήταν και η γέννηση της δημιουργίας ήταν κάτι σχετικό με τον άνθρωπο. Mm-hmm. Το μυαλό είναι μία σπήρα που γυρίζει, είναι η μύτη, είναι το στόμα, είναι το σώμα που κινείται συνέχεια και δείχνει, φαίνεται, σε κάποιες διάφορες θέσεις που καμιά φορά δεν είναι και όμορφες, τις φανταζόμαστε. Δηλαδή τα χέρια δεν είναι απαραίτητο να είναι παραστατικότατα, τα πόδια το ίδιο, το σώμα γενικά το ίδιο, το μυαλό. Λίγο πολύ έτσι ξεκίνησε όλη η σκέψη και η δημιουργία για αυτό το έργο με βάση τη διαδρομή γραμμή όριο. Και ο τίτλος είναι «Ο άνθρωπος». Ο άνθρωπος. Δεν έχει γένος φύλο ο άνθρωπος. Όχι. Δεν το προσδιορίζεις. Όχι, δεν το προσδιορίζω. Όχι. Είναι το μυαλό και η στάση του ανθρώπου. Και η καρδιά. Ο άνθρωπος είναι, ναι, και η καρδιά. Ο άνθρωπος είναι και θηλυκό και αρσενικό. Και άντρας και γυναίκα. Οπότε, σαν άνθρωποι που είμαστε, μπορεί να έχουμε και μια τέτοια εμφάνιση στον κόσμο και όπως το φαντάζεται κάθε δημιουργός. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σου. Ευχαριστώ πολύ και εγώ για την πρόσκληση και η πρώτη φορά που είχα συμμετοχή στο Φεστιβάλ Κινηματογράφου πέρυσι τον Νοέμβριο και φέτος είναι εξαιρετικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Χαιρόμαστε και εμείς για τις ωραίες δημιουργίες που μας φέρνετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε τον Νοέμβριο πάλι. Βεβαίως. Ναι. Έτοιμο το έργο για τον Νοέμβριο. Για το αστικό, για το χρώμα στο αστικό τοπίο. Ναι, ναι, ακριβώς. Είναι χρώμα στο αστικό τοπίο. Ωραία. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Να είσαι καλά κι εμείς. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ.